Πρέπει να πούμε ότι συμπεριφέρεστε όλοι σας, η μία μετά την άλλη κυβερνήσεις, ως αμετανόητοι λάσκαρδες, ανατροφοδοτώντας τις αυταπάτες σας για το τελείωμα, το ξεμπέρδεμα με την ταξική πάλη. Συμπεριφέρεστε ως ανιστόρητοι υπηρέτες των επιχειρηματικών ομήλων, αρνούμενοι να αποδεχθείτε ότι η προσπάθεια γονατίσματος του εργατικού και λαϊκού κινήματος γκρεμίστηκε ακόμα και σε δικτατορία, ακόμα και σε κατοχή. Το άθλιο όμως προπέτασμα καπνού για δίθεν λύση στην ταλαιπωρία του λαού και την ανάσα στα εμπορομάγαζα από τη συνεχής κινητοποίηση εκφράζει και την ανησυχία της κυβέρνησής σας για τη δυσκολία να πείσει και το πιο κοντινό της ακροατήριο. Και επειδή πολύ ο λόγος για αποφάσεις του λαού, σας θυμίζουμε ότι βρίσκεστε στη διακυβέρνηση της χώρας με το 38% του 60% του εκλογικού σώματος, δηλαδή με το 23% του ελληνικού λαού. Δυστυχώς για εσάς, έχουμε και εμείς καθημερινή επαφή, έχουμε καθημερινή επαφή με όλες τις κοινωνικές ομάδες, τα λαϊκά στρώματα, τους αγρότες, τους επαγγελματίες, τους αυτοαπασχολούμενους, τους επιστήμονες σε κάθε κλάδο, που παρά τις προσωρινές αυταπάτες από τη διακυβέρνησή σας αναγνωρίζουν όλο και πιο καθαρά ότι τους πνίγετε μεθοδικά με κάθε είδους φόρους και χαράτσια και ότι τους στέλνετε συστηματικά στην εξόντωση για να κερδίσουν έδαφος τα μεγάλα επιχειρηματικά συμφέροντα. Και δεν υπάρχει ένας που να μην λέει ότι αν οι εργαζόμενοι δεν έχουν τη δυνατότητα να αγοράσουν, τότε πάμε χαμένοι. Εσείς αλήθεια με ποιους μιλάτε και σας λένε για τις διαδηλώσεις, είναι ένα θέμα. Σας μεταφέρουμε εδώ επίσης τι λένε όταν τους ενημερώνουμε για το νομοσχέδιο για τον περιορισμό των διαδηλώσεων. Γελιούνται, λένε, ικτρά οι κυβερνώντες, αν νομίζουν ότι μπροστά στην καταστροφή μας, των οικογενειών μας, της περιουσίας μας, των παιδιών μας, θα μας φοβήσει οποιαδήποτε μορφή καταστολής. Είναι προφανές και από εδώ ότι με άλλους μιλάτε εσείς και ξέρουμε πολύ καλά όλοι με ποιους μιλάτε. Θυμηθήκατε και τους εργαζόμενους και τις μετακινήσεις τους. Αφού κλείσατε το ΣΕΠΕ για να μπορεί ανεμπόδιστα να τους γδέρνει η εργοδοσία με 12 ώρα και 15 ώρα, να περιμένουν ώρες τα πανάκριβα σαπάκια των μέσων μαζικής μεταφοράς, στα οποία στηβάζονται σαν σαρδέλες, τους πουλάτε και λύσεις μέσω της εναντίονσής τους σε αυτούς που αγωνίζονται ενάντια σε αυτά που τους βασανίζουν. Και βέβαια δεν σας ενοχλούν οι 40-50 μπαχαλάκιδες προβοκάτορες που αφήνετε άπια στους δεκαετίες, αλλά το γεγονός ότι δεν μπορέσατε με δάφτους να σπάσετε την πειθαρχία και την περιφρόνηση του ταξικού πόλου στο εργατικό κίνημα, προκειμένου να το τυλίξετε σε μια κόλλα χαρτί. Και βεβαίως τώρα νομίζετε ότι βρήκατε τη λύση να συνεχίσουν αυτοί να σπάνε, ακόμη και να σκοτώνουν και να καλούνται να πληρώσουν οι πρωτοπόροι του κινήματος. Ετοιμάζεστε, εδώ είναι η ουσία, γιατί ξέρετε πολύ καλά όλοι σας ότι ο λαός μας δεν θα κάτσει στα αυγά του. Δεν θα κάτσει στα αυγά του να περιμένει να του πάρουν το σπίτι τα κοράκια οι τραπεζίτες. Δεν θα κάτσουν στα αυγά του οι χιλιάδες άνεργοι εργάτες και αυτοαπασχολούμενοι επαγγελματίες από το κλείσιμο της ΔΕΗ, της ΛΑΡΚΟ και τόσων άλλων σημαντικών για την ανάπτυξη της οικονομίας βιομηχανιών, όταν μάλιστα τους λέει η κυβέρνηση να πάνε να βρουν κάτι άλλο να κάνουν. Δεν θα κάτσουν στα αυγά τους χιλιάδες εργαζόμενοι και αυταπασχολούμενοι στην εστίαση, στον τουρισμό, στο εμπόριο, στον αγροτικό τομέα που βουλιάζουν στην ανέχεια από την πολιτική και οικονομική στήριξη των μονοπωλιακών ομήλων. Δεν θα κάτσουμε στα βρωμένα χέρια ο λαός μας μπροστά στον κίνδυνο να πεθαίνει μαζικά από τις ελλείψεις των στοιχειωδών υποδομών σε νοσοκομεία και κέντρα υγείας για να θησαυρίζουν ή όχι μόνο άχρηστοι, αλλά και επικίνδυνοι, όπως αποδείχθηκε, επιχειρηματικοί όμιλοι στην υγεία. Δεν θα κάτσει στα αυγά της νεολαία που την καλούν να πληρώσει για όλο και πιο υποβαθμισμένη εκπαίδευση και σπουδές, να πληρώσει περισσότερα από όσα θα βγάλει από τους τσακισμένους μισθούς μιας ολόκληρης ζωής. Δεν θα μείνει με τα χέρια σταυρωμένα ο λαός της Θεσσαλονίκης απέναντι στην καρκινογόνο ανάπτυξη των κερδών των ΕΛΠΕ και του ΤΙΤΑΝ, όπως δείχνει και η συσπήρωση των 130 σωματείων φορέων ενάντια στη δηλητηριώδη καύση των απορριμμάτων που κλιμακώνουν την αντίθεσή τους. Δεν θα ανοιχτούν οι εργαζόμενοι, οι αγρότες, οι επαγγελματίες, οι επιστήμονες μια σύνταξη πείνας μετά από 60 χρόνια δουλειάς με βάση τις νέες εργασιακές σχέσεις, όπως δεν θα ανοιχτούν το γεγονός πως με το νέο αντισφαλιστικό τερατούργημα, αν καταφέρουν να γλιτώσουν από κορονοϊούς, θα χρωστάνε για νοσήλια ακόμα και ένα εκατομμύριο δολάρια, όπως σας είπα. Κυρίως όμως δεν θα ανοιχτούν οι εργαζόμενοι που παράγουν όλο τον πλούτο στον οποίο στηρίζονται όλα τα υπόλοιπα, αυτοί που χτίζουν τα πάντα, αυτοί που κατασκευάζουν τα πάντα, που φέρνουν την τέταρτη βιομηχανική επανάσταση, που εξελίσσουν την επιστήμη και την τεχνολογία, που εκτοξεύουν την παραγωγή. Αυτοί δεν θα ανοιχτούν μια ζωή με δουλειά ήλιο με ήλιο, χωρίς δικαιώματα, ελεύθερο χρόνο, οικογενειακή κοινωνική ζωή και με μισθό που να μην τους επιτρέπει καν να σταθούν στα πόδια τους την επόμενη μέρα. Και αυτό για να γεμίζουν τα σεντούκια τους μια χούφτα παράσιτα στην οικονομία, οι μέτοχοι των επιχειρηματικών ομήλων.
Αυτό δηλαδή που εξασφαλίσατε με τις 11 πράξεις νομοθετικού περιεχομένου εν μέσω πανδημίας. Το γεγονός ότι χωρίς εξαίρεση, όποιον και να ρωτήσεις, εργαζόμενο, αγρότη, αυτοαπασχολούμενο, επιστήμονα, επαγγελματία, έμπορο, μαγαζάτορα, ό,τι και να ψηφίζει, σου λέει ότι ό,τι έχει, το έχει κατακτήσει με αγώνες. Ότι ό,τι δεν έχει χάσει, το κράτησε με αγώνες. Και αυτό δείχνει ότι κατέχει στα χέρια του τη δύναμη της πείρας που μπορεί να τεθεί σε κίνηση και να τους οδηγήσει στο ξέφωτο. Και αυτό είναι που πραγματικά τρομάζει τα αφεντικά σας. Μη και όλοι αυτοί συναντηθούν σε μια συμμαχία κοινωνική ενάντια στον κοινό τους αντίπαλο, την ισχνότατη δηλαδή μειοψηφία των επιχειρηματικών ομίλων και ο μεγαλύτερος εφιάλτης με την ριζοσπαστικοποίηση παρούσα στο ίδιο ραντεβού. Μπορεί να πιάνουν τόπο τα εκατομμύρια που ξοδεύετε για να παραποιήσετε την ιστορία, αλλά τίποτα δεν μπορεί να σταματήσει την κοινωνική εξέλιξη, διότι αυτή καθοδηγείται και το ξέρετε όλοι σας πολύ καλά από την ανάγκη των πολλών και όχι από την επιθυμία των λίγων. Και εσείς, κύριοι, τον κάλο της ιστορίας που την γράφουν οι ανάγκες των λαών, τον έχετε πατήσει για τα καλά.